Σας έχω νέα. Κουρεύτηκα. Εντάξει, έφυγε το μουσι. Δείτε, έφυγε το μουσι. Και δεν το μουστάκι. Λοιπόν, στο σημερινό μας βίντεο θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, από πίσω θυμάστε που είχα ζωγραφιά με πατέρα και γιο, που το κανάλι λέγεται Father and Son Games. Μισό να σας δείξω τις ζωγραφιές μου πριν ξεκινήσουμε. Αλλά πρώτα να αλλάξουμε εικόνα. Έχω έτοιμο το edit. Λοιπόν, βασικά θα ετοιμάσω το edit μόλις τελειώσω το βίντεο. Λοιπόν, πάμε να θα δείξω το Βλέπετε, το θυμάστε αυτό? Σας τα είχα δείξει σε κάποια προηγούμενα βίντεο. Αλλά έχουμε κάτι καινούριο. Βλέπετε, έχουμε την Greek Mafia, που φαίνεται ότι, όπως βλέπετε, θα το δείτε σε άλλο βίντεο, την Greek Mafia, που όταν πάρουμε το laptop θα σας κάνουμε αυτό το βίντεο με την Greek Mafia με cheats. Τώρα να ξεκινήσουμε το Minecraft. Πάλι νομίζω ότι με θυμάστε. Όσοι είστε καινούργοι, όπως βλέπετε, όσοι είστε καινούργοι και βλέπετε αυτό το βίντεο και με βλέπετε για πρώτη φορά, εγώ είμαι ο Διονύσης. Λοιπόν, ξέρετε πώς θα ονομάσω αυτόν τον κόσμο? Κροκόδιλος. Θα το βάλουμε στο πιο εύκολο, να μην έχει καν zombies και τέτοια. Να παίζουμε έτσι απλά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το Minecraft. Λοιπόν, ξεκινάμε το Minecraft. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε να φορτώσει. Να ξέρετε ότι θα κάνω σήμερα το edit και αυτό το βίντεο θα το δείτε αύριο. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μαζέψουμε ξύλα. Γιατί πρώτα θα το κάνω edit αυτό το βίντεο. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε, όπως κάνουμε πάντα στο Minecraft, είναι να μαζέψουμε ξύλα. Πάμε να μαζέψουμε ξύλα για να φτιάξουμε τα εργαλεία μας και να φτιάξουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, για να δούμε. Να δούμε τώρα πόσα ξύλα θα μαζέψουμε. Λοιπόν, σήμερα έχω ξυπνήσει με όρεξη. Δεν σας έχω πει. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να σας πω ότι
Για τα Χριστούγεννα θα πάω σε ένα καινούριο σπίτι στη Θεσσαλονίκη. Έχω βρει ένα σπίτι στην Θεσσαλονίκη που θα λείπω από αυτό το σπίτι για όταν πάρουμε το καινούριο σπίτι και δεν θα μπορείτε να με βλέπετε σε αυτό το σπίτι. Γι' αυτό, όπως βλέπετε, πρέπει απλώς, πολύ απλά, θα λείπω από αυτό το σπίτι. Να ξέρετε ότι από αυτό το σπίτι θα λείπω γιατί θα πάω σε ένα καινούριο σπίτι που θα είναι στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, να ξέρετε ότι η κάμερα θα την ξανανοίξω όταν πάρουμε μερικά ξύλα. Λοιπόν, sorry που κλείνω την κάμερα, άμα την κλείσω την κάμερα, αλλά θα την ξανανοίξω όταν πάρουμε αρκετά ξύλα. Τώρα, όπως βλέπετε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε το Minecraft. Είχα κάνει cut στο βίντεο για να μπορέσω να φτιάξω το σπίτι. Λοιπόν, θέλουμε ένα τσεκούρι. Λοιπόν, ήμουν έτοιμος να φτιάξω αυτό εκεί πέρα, αλλά κάτι είχε γίνει και πρέπει να βρούμε απλώς κι άλλο ξύλο. Ένα χρειαζόμαστε. Και μετά συνεχίζουμε να φτιάχνουμε το σπίτι. Μην ανησυχείτε, δεν θα το ηχογραφήσω αυτό, αλλά εκεί που θα χτίσουμε το σπίτι μας θα το κάνω cut στο edit. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε και όπως βλέπετε έχουμε έτοιμο το σπίτι μας και φτιάχνουμε τις πόρτες. Μία πόρτα θέλουμε. Ωραία. Τώρα, τι άλλο θέλω να κάνω. Πρέπει να βρούμε... Ξέχασα να σας πω ότι έχω βρει ζαχαροκάλαμα. Λοιπόν, τώρα τι να κάνουμε. Θα φτιάξουμε μία αξίνα. Όπα. Θα φτιάξουμε απλώς μία αξίνα για να σπάμε τις πέτρες. Όχι. Και θέλουμε και ένα φτιάρι. Όπα. Λοιπόν. Ωραία. Τώρα, τι άλλο θα κάνουμε. Λοιπόν, να σας δείξω τώρα πώς τα έβαζα όταν ήμουν μικρός. Αυτό το έβαζα εδώ, αυτό εδώ, αυτό εδώ και αυτό εδώ. Αλλά είχαμε και μία τσάπα, αλλά δεν θα τη φτιάξουμε. Γιατί δεν τη χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τώρα πού θα βρούμε πέτρες. Θέλουμε κάτι torch ή όπως τα λέμε στην Ελλάδα πυρήνες. Λοιπόν, θέλουμε πέτρες. Λοιπόν, πάμε να μαζέψουμε πέτρες. Θα
σκάψουμε αυτό και συνεχίζουμε. Για να φτιάχνουμε καλύτερα τα όπλα μας. Στην αρχή έχουμε ξύλινα, γιατί μαζεύουμε ξύλο και είναι αυτός εδώ είναι ο κανόνας για το Minecraft. Λοιπόν, να μαζεύουμε όσες πέτρες χρειαζόμαστε, αλλά αν σπάσει η αξίνα μας, θα φύγουμε. Αλλά δεν μπορούμε να μην έχουμε κάρβουνα. Παιδιά, γιατί κάθομαι και σπάω μέχρι να σπάσει η αξίνα μου? Πρέπει να μαζέψουμε κάρβουνα. Τι κάνω? Λοιπόν, πού θα βρούμε κάρβουνα? Πρέπει να βρούμε και βασικά να φτιάξουμε μία ξύλινη, πέτρινη και λέω αξίνα. Λοιπόν, όπα. Νόμιζα ότι έβλεπα iron. Ωραία. Ωραία, πάμε αυτό και είμαστε έτοιμοι. Πάμε πίσω στο σπίτι μας για να φτιάξουμε κάποια πράγματα που θέλουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε για αρχή. Θα φτιάξουμε έναν φούρνο. Βασικά 2. Οπα, περίμενε. Τι λέω? 3 θέλουμε. Αλλά δεν χωράνε και οι 3, αλλά θέλουμε απλώς για να φτιάξουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Βασικά, αν δεν εξερευνήσουμε όπως η Ντόρα εξερευνήτρια. Λοιπόν, ψήνουμε αυτά εδώ και αυτά εδώ. Τώρα θέλουμε ένα κρεβάτι. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Παιδιά, πρέπει να κάνουμε κάτι. Αμάν, τι έκανα? Τελείωσες? Όχι, θέλει... Εσένα δεν σε χρειάζομαι. Αυτό όμως τελείωσε. Ούτε εσένα χρειάζομαι. Καλά, δεν το χρειάζομαι, αλλά τώρα τι θα κάνω? Αυτό εδώ, τέλειο. Τώρα θέλουμε ένα σεντούκι για να βάλουμε τα πράγματά μας μέσα. Λοιπόν, πού θα βρούμε ξύλο? Σπίτι μου, θα επιστρέψω σύντομα. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε λίγο iron και λίγο κάρβουνο. Βασικά δεν μπορέσουμε να βρούμε το σημείο. Α, έχουμε μήλο. Πού είναι το μήλο? Το πήραμε. Λοιπόν, πάρε και αυτά τα σπόρια και πάμε να βρούμε κάτι, να βρούμε μια σπηλιά και να προσπαθήσουμε να βρούμε το δρόμο της επιστροφής.
πού θα βρούμε το δρόμο της επιστροφής. Α, έχουμε πρόβατο. Πρέπει να παλέψουμε, πρέπει να παλέψουμε. Α, είναι 2. Δεν είχα δει ότι ήταν κι άλλο. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να είναι. Αμάν, δεν έφτιαξα ένα τραπέζι κατασκευής. Ούτε το πήρα μαζί μου. Αλλά δεν πειράζει. Αν μπορέσουμε να βρούμε κανένα δέντρο, θα το κόψουμε και θα φτιάξουμε ένα άλλο. Θα είναι για τις περιπέτειές μας όταν θα εξελιχθούμε. Λοιπόν, μόλις βρήκα ξύλο, οπα, τι κάνω. Λοιπόν, το φτιάξαμε και δείτε που είναι η σπηλιά. Κάπου την έχω δει. Να τη. Λοιπόν, είχαμε βρει το δρόμο, αλλά φαίνεται ότι τώρα θα δούμε πώς θα βρούμε το δρόμο της επιστροφής. Πού να το βάλουμε αυτό? Να βρούμε ένα σημείο για να το βάλουμε. Αλλά δεν έχουμε torch. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θα κάνω ό,τι πρέπει για να φτιάξουμε torch. Όπα. Όπα. Εδώ θα έχει μαζί μας και εσύ πήγαινε μέσα. Τώρα πρέπει να μαζέψουμε iron. Όσο iron χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε το πανοπλία μας. Εγώ δεν έχω τίποτα, αλλά δεν ξέρω αν εσείς, αν και σε εσάς φαίνεται έτσι. Δεν μπορούσαμε να βρούμε κάρβουνο. Να φτιάξουμε ολόκληρη πανοπλία θέλουμε κάπου 24 irons. Κάπου εκεί. Δεν ξέρω πόσο iron θα μαζέψουμε. Το πρόβλημα ξέρετε ποιο είναι? Ότι έχουμε μόνο αυτό. Τώρα πρέπει να βρούμε κάτι για να φτιάξουμε ξύλινο κάρβουνο. Όπα, να το. Δεν χρειάζεται να κόψουμε κάποιο δέντρο και να φτιάξουμε ξύλινο. Αλλά 2 μας φτάνει, νομίζω. Λοιπόν, για να δούμε. Το βάζουμε εδώ. Λοιπόν, κατάφερα
να βρω το δρόμο της επιστροφής για το σπίτι. Λοιπόν, πάμε να διακοσμήσουμε τη στολή μας και το σπίτι και κάπου εδώ θα τελειώσει αυτό εδώ το βίντεο. Λοιπόν, κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Ωραία. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε πάει level 3 και τώρα πάμε να διακοσμήσουμε όπως θέλουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο? Όχι. Ωραία. Και τώρα θα φτιάξουμε 2 σεντούκια μικρά και ένα... Όχι. 3 βασικά, 2 μεγάλα και ένα μικρό. Ωραία. Εδώ θα το βάλουμε και θα φυλάξουμε όλα τα πράγματά μας. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε και μην ξεχάσετε να μας κάνετε ένα τεράστιο like αν θέλετε κι άλλο. Οπότε αυτά από μένα και γεια σας! Πριν όμως τελειώσουμε, θέλω να σας πω ότι θα έχουμε και βίντεο στην Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, τα Χριστούγεννα όμως θα λείπω στην Θεσσαλονίκη και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, αλλά θα δούμε πότε θα το ξανακάνω. Γεια σας!